Χαίρετε φίλες και φίλοι, εδώ από το κεφίδο Αγίου Νικολάου, όπου σήμερα Hoopers και Pick Paper κάνουν την πρεμιέρα τους στην Evolution League. Το παιχνίδι είναι έτοιμο να ξεκινήσει για το double γκάζ νικητές του σημερινούς φιλοξενούμενους. Pick Paper στην πρώτη επίθεση. Νέα σεζόν, νέο πρωτάθλημα και για τις δύο ομάδες, οι οποίες μέχρι στιγμής έχουν αγωνιστεί μονάχα στο κύπελλο και μάλιστα έχουν καταφέρει να πάρουν και την πρόκριση. Μάλιστα, που περισσοματίζοντας πρώτη στον ομιλό τους με Titans, Griffins και Tinder Bologna, ενώ από την άλλη το Pink Paper κατάφερε να βγει δεύτερο και να πάρει και αυτή την πρόκριση στον ομιλό με Τρυποδιακό, Lionman και Λαμπόλα de Papel. Χωρίς καλάθι οι πρώτες στιγμές του παιχνιδιού. Αριστερό layup και θα ανοίξει το χώρο Καραϊσκός. Με τα δύο λοιπόν για τους φιλοξενούμενους. Κόβεται, αλλοιώνεται η προσπάθεια του Χαραλαμπίδη. Καραϊσκός αφήνει έξω. Ορφανίδη στον Καμπόσο. Το κορύμπαλα στην περιφέρεια. Πάει προς τα μέσα. Ο Καραϊσκός θα πετύχει το καλάθι για το 0-4. Δεύτερο προσωπικό καλάθι του Καραϊσκού. Τέταρτος πόντος του μάλιστα. Ανάποδο λέει από τώρα, δεν ήρθε το καλάθι από τον Λιώκα. Παραμένουν από τη στόμα της Πορτογαλή. Καραϊσκός. Έτσι με τον Κοντομίχο. Προσποιείται, κλείνεται από δύο. Ένα σετ χωρίς τύχη από τον παίκτη του Pick Paper. Λιώκας, τρίποντο από τον Αντωνίου και στοχή για το 3-4. Με τρίποντο ξεκινούν οι σημερινοί γηπεδούχοι. Με τον Αντωνίου να σπάει το ρόδι και για τους Πορτοκαλί. Ο Τσάκος οργανώνει. Βγήκε στα αριστερά και πήρε ο Ορφανίδης για να εκτελέσει άστοχα όμως. Λιώκας δεν βιάζεται. Πέφτει ωραία τον αντίπαλο τον Ματθαίος, ο οποίος αφήνει έξω. Αντωνίου αυτή τη φορά θέλει να πλησιάσει τα ίσα το στόπ από τον Κοντομίχο. Ενώ από την άλλη έχουμε καλή άμυνα και για τους Πορτοκαλί. Τέλος. Θα το πάρει το σουτ, δεν το βάζει όμως. Ο Ντομίχος δέχεται το φάουλ και σταματάει η δράση. Αυτό είναι και το πρώτο μαδικό για τους Hoopers στο σημερινό μάτς. Μποτσάκος κάνει το σκριν. Και παλιό στο Ματθαίος, ενώ συνέχεια θα πέσει και πάνω στον Λιώκα. Και έτσι έχουμε και πρώτο ομαδικό και για τους φιλοξενούμενους. Ματθαίος, λίγο πιο μπροστά από το κέντρο. Θα δίνω από Τσάκο, τον πέρασε ο Ματθαίος και εκτελεί από την κορυφή με τα μπλόχη. Δεν θα έρθει το καλάθι. Λιώκα στη δεύτερη ευκαιρία. Νέο επιθετικό rebound για τους Πορτοκαλί, αλλά και ο Αντωνίου δεν θα τα καταφέρει από κοντά. Παραμένει το 3-4. Ανάσταση οργανωμένη επίθεση. Η φιλοξενούμενη, η οποία εκτελήθηκε εξαιρετικά όλα τα λεφτά για ασίστ του Μποτσάκου στον Καραϊσκό. Ο οποίος και πάλι θα βρει καλάθι για την ομάδα του 3-6. Όλοι πότε του Pink Paper είναι από τον Καραϊσκό στο μάτς μέχρι στιγμής. Ματθαίος, παίκτη. Ενώ Μετζέλος πάει κοντά, έχασε και την ισορροπία του, πάσαρε σε αντίπαλο. Ο Ντομίχος φεύγει στον ευνηδιασμό, δεν τελειώνει καλά. Στη δεύτερη όμως ευκαιρία θα κάνει καλύτερα τα πράγματα, 3-8. Αυτή πάσα δεν πέρασε καθώς σταμάτησε στο πόδι του Καραϊσκού. Καλά πάλι.
Θεός, κάποια επιλογή. Παραλίγο εδώ να γίνει ο λάθος από τις πορτοκαλί, οι οποίοι θα υποφεληθούν από αυτή την επίθεση. Καλάθι και φάουλ από τον Μετζέλο, ο οποίος θα μειώσει σε 5-8. Έχει δικαίωμα για μέση πληρωματική βολή. Βλασόπουλος τώρα στο μάτς για τους φιλοξενούμενους. Ενώ ο Μετζέλος είναι στη γραμμή. Θα εξτοχίσει κιόλας για το 6-8. Ρίσκος άφησε έξω εκεί όπου είναι ο Καμπόσος. Δίστασε να πάρει το σουτ καθώς ήρθε γρήγορα πάνω το Λιώκας. Βλασόπουλος πέρασε, σηκώνεται δυναμικά, αλλά αστοχήθηκε. Προσπάθεια βγήκε η άμυνα από τους γηπεδούχους. Ματθαίος. Κρατάει. Αλλά έφτασε στον Χαραλαμπίδη, ο οποίος εκτελεί, αλλά άστοχα. Ξανήσαμε τα πρώτα 5 λεπτά στην αναμέτρηση. Με το σκορ στο 6-8 υπέρ, υπέρ του Pick Paper. Θα μπωσες τώρα για να ανεβάσει τη διαφορά. 6-11. Πρώτο τρίποντο στο μάτς και για το Pick Paper. Λαμπίδης, Λιώκας αφήνει έξω, θέλει να απαντήσει, δεν το καταφέρνει ο Αντωνίου. Βλασόπουλος πέρασε στο κέντρο, πέφτει του πάνω την πορτοκαλί, βρήκε την πάση για τον Κοντομίχο, κάνει ξανά. Τώρα έβαλα στον Καμπόσο. 6 δευτερόλεπτα, ωραία η πάσα του Καμπόσου, θα δεχτεί την τάπα ο Καραΐσκος, ο οποίος διαμαρτύρεται για φάουλ. Έχουμε παρατήρηση στον Καραΐσκο για τεχνική ποινή. Στην επαναφορά τώρα φιλοξενούμενη Καμπόσου πήρε. Ο Μετζέλος είχε κάνει το φάουλ. Φάουλ νούμερο 2 αυτό για τους Hoopers. Βλασόπουλος δίνει επιλογή για σκηνή ο Κοντομίχος. Βλασόπουλος θέλει να πάει προς τα μέσα. Πέφτει πάνω σε κορνιά και έτσι δυσκολεύεται να πετύχει το καλάθι. Έγινε το λάθος όμως από τους Πορτοκαλί, Βλασόπουλος και πάλι 3-3 μπροστά. Τώρα επιστρέφει η άμυνα των Hoopers. Ο Ντομίχος το θέλει το σουτ, το πήρε, δεν το έβαλε. Θετικό rebound όμως είναι 14 για τους Pink Paper. Νέα τάπα εδώ τρομερή από τον Χαραλαμπίδη, ο οποίος έβαλε το stop εκεί. Αφήνει με 4 δευτερόλεπτα τώρα το Pink Paper. Και πάλι ο Καραΐσκος στην επαναφορά. Να παίξει με το Καμπόσο. Ο Λιώκας έχει κάνει το φαουλ. Φαουλ νούμερο 3 για τους Hoopers. Τώρα από τους διαιτητές στις δύο ομάδες. Δεν έχει σταματήσει τώρα στα τελευταία λεπτά. Τώρα είναι όλα έτοιμα για να συνεχιστεί η δράση. Άστοχο σουτ του Βλασόπουλου.
3-20 ακόμα για την ολοκλήρωση. Του πρώτου δεκαλέπτου ο Λιώκας βρέθηκε αμαρκάριστος και σκόραρε για το 8-11. Ραΐσκος φτιάχνει αυτή την επίθεση για το Pick Paper. Καμπόσος θα τελειώσει καλά. Μαθαίος βρέθηκε ξανά ο Λιώκας στο ίδιο σημείο όπως πριν και πάλι δεν πήγε κάποιος πάνω του και πάλι το πλήρωσε το Pick Paper 10-11. Στον πόντο πλέον το παιχνίδι. Καραΐσκος. Αυτό το Κάραλης, ο οποίος τον έχασε τώρα. Νομίζω ζώνη παίζει. Εδώ η Πορτοκαλία, ο Λιώκας μάζεψε στο rebound. Γεια σας, τον Μαθαίο. Ο οποίος θα εκτελέσει για τρεις. Το πήρε το σουτ, δεν το έβαλε. Επιθετικό rebound όμως. Προσπαθεί να βρει λίγο χώρο ο Χαραλαμπίδης. Δεν τον βρίσκει και τελικά δέχεται το foul από τον από τον Καραΐσκο, αν δεν αν είδα καλά, 22 νομίζω. Κάμπος στον πάγκο τώρα για να περάσει στο Αζάρ. Μέσα η πρώτη βολή από τον Χαραλαμπίδη, ο οποίος θα φέρει το μάτς στα ίσα. Χάνει τη δεύτερη, παραμένει το 11-11, η μπάλα όμως πήγε ξανά στα δικά του χέρια. Και από εκεί σε αυτά του Μαθαίου. Χαραλαμπίδης έχει βάλει πλάτη τον αντίπαλό του. Θέλει να εκμεταλλευτεί το mismatch, ενώ έχει γίνει χαμηλά το φάουλ. Ή όχι, έχει πατήσει η γραμμή, δεν έχω καταλάβει. Όχι, έχει γίνει χαμηλά το φάουλ από τον Κολέτη. Μπέρδεμα νομίζω με τα φάουλ, αν έχω καταλάβει καλά. Πρέπει να είναι το τέταρτο. Ομαδικό των των φιλοξενούμενων. Δεν έχουμε διακοπή για time out. Επιστρέψαμε μετά τη διακοπή, ενώ εκτελέστηκε για μια πολύτεχνη γη σπινή, η οποία δόθηκε στον πάγκο του Pink Paper. 12-11 το σκορ τώρα. Δεν θα αλλάξει αυτό επειδή από το σιούτ του Χαραλαμπίδη. Λασόπουλος. Νατάει, πέρασε την πάσα από την τρύπα. Παλεύει εκεί να βρει χώρο για να εκτελέσει. Ο παίκτης του Pink Paper δεν τα κατάφερε όμως. Ο Ζιζόπουλος είναι αυτός που πήρε την προσπάθεια νωρίτερα. Μαθαίος τον Σαριδάκη. Λάθος η πάσα την κατάλαβε από τον Μιχουσιέγατσε. Ο Ζιζόπουλος. Καλά στη γωνία στον Κολέτη. Όλο από τον Καραλή. Συμπληρώθηκαν τα ομαδικά και για τους Hoopers.
Ούτε και άλλο. Θα ήταν πολλέ η προσπάθεια του Κολέτη, καθώ είχε πάρει τα βήματα. Ο Πέτσι Πικ Πέιπερ, ο οποίο θα σκοράρει για το 12-12. Κάνει τη δεύτερη. Μεραπώνω όμω το εξαιρετικό ρυπών. Η φιλοξενούμενη δεν το πήρε ο Κολέτη. Ο οποίο κάνει ωραία περιστροφή, γκρέμισε για τον αντίπαλό του. Κανονικά όμω. Ματθαίος. Κρατάει παίξη τώρα με τον, τον Σαριδάκη. Μπαλά στον Λιώκα. Σταμάτησε την τρίπλα, 27 δευτερόλεπτα ακόμα στην πρώτη περίοδο. Γυρίζει αστοχή όμως ο Κάραλης. Ασόπουλος. Κρατάει το κέντρο. 18 δευτερόλεπτα όλα για το Big Paper. Ο Σόπουλος έχει χώρο, το αφήνει χώρο ο Χαραλαμπίδης. Θα τον εκμεταλλευτεί, όχι. Μεριδάκης παίρνει το rebound, στα 5 δευτερόλεπτα. 3-2, Λιώκας στη λήξη του χρόνου, αστοχή, προλαβαίνει το χρονόμετρο. Αλλά αστοχή και στην συνεχή ο Σαριδάκης. Έτσι φτάνουμε στο φινάλε του πρώτου δεκαλέπτου. Με το σκορ στο 12-12. Επιστρέφουν οι δύο πεντάδες για να μπούμε και στο δεύτερο δεκάλεπτο της αναμέτρησης ανάμεσα σε Hoopers και Pink Paper. Όλα στο 0. Σε εισαγωγικά βασικά, γιατί το σκορ είναι ισόπαλο, 12-12. Ματθαίος. Αντωνίου, πάλι πλάτη, αφήνει στον Σαριδάκη. Δεν βρήκε χώρο να πάρει κάποιο σουτ. Χαραλαμπίδης τώρα στο τρίποντο. Η είσθηση, δεν έρθει το καλάθι από τον Μετζέλο και η άμυνα εδώ από τους φιλοξενούμενους. Ζόπουλος. Καρπούζης αφήνει έξω. Ο Κοντομίχος θα εκτελέσει ανενόχλητος. 12-15. Άρχισε να πάει μαρκάρισμα πάνω του. Είχε αρκετό χρόνο να σημαδέψει σωστά και το έκανε ο Κοτομίχος, ο οποίος βάζει μπροστά την ομάδα του στο συν 3 πλέον το Big Paper με 12-15. Χαραλαμπίδης αυτή πάσα στον Σαριδάκη, ο οποίος θέλει να γυρίσει, παίρνει μια δύσκολη προσπάθεια, δεν καταφέρει όμως να κερδίσει κάτι. Κολέτης. Ασόπουλος. Η δωρεά του Κοτομίχου τον βρήκε, αλλά ακόμα πιο ωραία ήταν και η τάπα του Αντωνίου. Αυτός ακόμη με φάουλ. Τον Βρασόπουλο. Πρώτο ομαδικό για τους φιλοξενούμενους. Καλαμπίδης αφήνει τον Μετζέλο. Θέλει να του περάσει πάλι την πάσα. Εκείνος ο Λέτς ακολουθεί, δεν ακολουθεί κάποιος όλους τους Κούπερς. Εμείς ο Κολέτς εκεί με αυτοθυσία για να προλάβει την μπάλα. Γι' αυτό δέχεται και το χειροκρότημα από συμπαίκτες και κερκίδα. Τρία δευτερόλεπτα τώρα για τους Πορτογαλί. Δεν ξέρω αν είχε προλάβει να βγει η μπάλα. Η κατοχή είναι για τους φιλοξενούμενους, καθώς ο παίκτη του τον Χούπερ δεν είχε καταλάβει ότι τίποτα είχε πριν την μπάλα. Άφηγε η προσπάθεια εδώ από τον Ζόπουλο. Ματθαίος. Ο Χαραλαμπίδης, η μπάλα θα πάει στον Αντωνίου, ο οποίος θα το πάρει το σουτ, δεν είναι καθόλου καλό όμως. Ζόπουλος πήρε το rebound. Βρασόπουλος με ωραία περιστροφή. Πέρασε το κέντρο. Ο Λέτης θα το πάρει το τρίποντο, δεν το βάζει. Παραμένει το σκορ στο 12-15.
μόλις ένα τρίποντο μέχρι στιγμή στα 2,5 λεπτά που έχουμε παίξει σε αυτή την δεύτερη περίοδο. Χαραλαμπίδης έχασε την μπάλα από τα χέρια του. Πήρε ο Κολέτης για να αναλάβει να κατεβάσει την μπάλα. Τώρα θα πει στον Ζιζόπουλο. Μια δευτερόλεπτα για την επίθεση του Paper. Το Βρασόπουλος πήρε. Στα 4 δευτερόλεπτα. Για να πασάρει, δεν πέρασε η πάσα στο έδαφος ο Ζιζόπουλος. Έχουμε doubles. Αλλά ακούω ολοκλήρωση και χρόνο σε επίθεση και έτσι. Η κατοχή αλλάζει χέρια. Αλλαγή για τους γεπεδούχους τώρα με Κατσάφαρο να περνάει στο μάτς για πρώτη φορά στην σημερινή αναμέτρηση. Παίρνει την θέση του Χαραλαμπίδη. Χαριδάκης δεν θα μπορέσει να πετύχει το καλάθι. Αναπήδησε αρκετές φορές την μπάλα Στεφάνη, δεν πήγανε το χατήρι όμως. Κέρδισε το φάουλ. Ωστόσο θα πάει στην γραμμή ενώ τώρα ο Αζάρ περνάει στο μάτς, παίρνει την θέση του Καρπούζη. Χαριδάκης βάζει την πρώτη. Κάνει τη δεύτερη, 13-15. Ρασόπουλος βγαίνει και ο Κατσάφαρος πάνω του, πέρασε. Κόπηκε αντικανονικά όμως, δεν θέλω να το δείτε. Ο Χαριδάκης έχει κάνει το φάουλ. Άστοχο το σουτ του, η πρώτη βολή του Βρασόπουλου. Έξω και η δεύτερη, ανεκμετάλλευτος. Πέρασε αυτό το ζευγάρι βολών για το Pick Paper. Τοποθέσει εκπαιδιασμού τώρα για τους Πορτοκαλί. Δεν έχουν επιστρέψει την άμυνά τους οι φιλοξενούμενοι. Λαζάρ θα τον κόψει αίσα τον Μετζέλο. Ματέος όμως κερδίζει και πάλι. Μπαλά στο πλάι. Μετζέλο θα στοχίσει στο σουτ. Νομίζω ήταν για δύο, δεν ξέρω. Νομίζω μου φάνηκε πως πάταγε. Ο Λέτης. Λοιπόν το βλέμμα του έρχεται το κοντομήχος και παίρνει. Ζόπουλος. Εκτελέσει. Έχουμε φάουλ μακριά από την μπάλα ο Κατσάφαρος. Έχει στρώσει αντικανονικά τον Αζάρ σε μια βαδική του μονομαχία εκεί μακριά από την μπάλα. Αζάρ πήρε, δεν εκτέλεσε καλά. 9 δευτερόλεπτα τώρα για τους φιλοξενούμενους. Μπάλα στον Ορφανίδη, ο οποίος θα εκτελέσει και θα το βάλει κλαπτωτό. 13-18. Κατσάφαρος θέλει να απαντήσει, δεν θα το κάνει. Καριδάκης πήρε και εκτέλεσε από λίγο πιο κοντά, 15-18. Ο Σάκος. Έχει κάνει το φάουλ ο Ματθαίος. Φάουλ νούμερο 3 αυτό για τους γηπεδούχους. Ο Ντομίχος παίρνει και εκτελεί αμέσως. Ήταν ψηλά, τρία κορμιά, ο Χαριδάκης για νικητή στο rebound. Ματθαίος σταματάει τρίπλα, παίζει με τον Κατσάφαρο, ο οποίος θα γυρίσει, δεν του κάνει το χατήρι μπάλα.
Κάκος. Σηκώνει τώρα το βλέμμα σε κάτι τις επιλογές του. Φαίνει στον Αζάρ, ο οποίος θα το πάρει το σούτ από την κορυφή. Αλλά βρίσκει σίδερο και καταλήγει εκτός καλαθιού. 4.40 ακόμα μέχρι την ανάπολο του χρόνου. Κατσάφαρος. Σε 9 προσπάθεια τρώει πόντων εκεί του. Ούτε τώρα θα καταφέρει να βρει τους πρώτους του πόντους στο μάτς. Ο παίχτης των Κούπερ. Με το ένα χέρι με ωραίο στήλο ο Αρφανίδης. Τα σκοράρει για το 15-20. Ματέος κατεβάζει ακόμα μια μπάλα για τον Πορτογαλί. Μετζέλος βγαίνει πάνω το Αζάρ. Μετζέλος βλέπει έξω τον Κατσάφαρο. Ματέος τώρα να πλησιάσει τα 2 δευτερόλεπτα. Δεν είναι καλή εκτέλεση. Δυσκολεύει και πάρα πολύ εκεί να βγάλει προσπάθεια ο Ματέος. Αζάρ, που φεύγει μπάλα, κλέβει ο Αντωνίου, που σε επιχειρεί μια μαχηλή πάση, η οποία δεν θα περάσει, αλλά πάτσε στην γραμμή. Ο Χαραλαμπίδης. Δεν ξέρω αν έχουμε time out ή όχι. Όχι. Είδα πολλές. Τι γίνεται. Είδα πολλές πορτοκαλί φανέλες να πηγαίνουν στον πάγκο και μπερδεύτηκα. Κανονικά συνεχίζει το μάτς. Μετζέλος αφήνει στον Αντωνίου. Θα εκτελέσει εκείνος για 3. Άστοχα όμως. Μετζέλος μαζεύει. Για να πάρει εκείνος την προσπάθεια για 2 τώρα. Όχι. Το 15-20 παραμένει. Φανίδη στον Μποτσάκο. Αλλάζουν οι δυο τους την μπάλα. Σχεδιάζει την επίθεση της ομάδας του ο Μποτσάκος. Αζάρ θα το πάρει το σουτ και κάτι όχι. 15-23. Χαραλαμπίδης. Μια άστοχη προσπάθεια. Ο ίδιος όμως, όχι ο Αντωνίου, θα πάρει την μπάλα ξανά στα χέρια των Πορτοκαλί. Καραλαμπίδης πέρασε από τον Αζάρ και άφησε την μπάλα στο καλάθι. 17-23. Ο Τσάκος. 2 λεπτά και 30 δευτερόλεπτα για την ολοκλήρωση και του δεύτερου δεκαλέπτου. Απόσταση 6 πόντων ανάμεσα στις δύο ομάδες. Μπορεί να μειώσει ο Μετζέλος και αυτό θα κάνει στον εθνιδιασμό. 19-23. Κάνει την κίνηση ο Καβόσος. Ο Αντωνίου έχει κάνει το φάουλ στον Μποτσάκο. Είναι το τέταρτο αυτό των γηπεδούχων για τους οποίους θα περάσει το μάτς τώρα ο Καραλής. Βρίσκεται την θέση του Αντωνίου. Όσος τον Καραΐσκο, ο οποίος έχει επιστρέψει το μάτς για τους φιλοξενούμενους. Και θα πάρει και το σούτ τριών πόντων και θα το βάλει. Μάλιστα 19-26. Μετζέλος. Τηλή πάσα, η οποία έφτασε στον Χαραλαμπίδη. Κλεισμένος από δύο, εκείνος επιλέγει να βγάλει έξω την μπάλα. Λόκας. Δεν θα έρθει το τρίποντο για τους Κούπερς. Οι οποίοι δεν έχουν καλά ποσοστά πίσω από τα 65 μέχρι στιγμής. Σε αντίθεση με το Pink Paper, το οποίο έχει πάει καλύτερα σε αυτό το τομέα. Καραΐσκος κόβηκε με φόλ, συμπληρώθηκαν και τα ομαδικά από τους Πορτοκαλί. Ενώ έχουμε και time out. Okay.
όσο θα στοχεί την πρώτη βολή. Χάνει και τη δεύτερη, ασάρπητα όμως και με μια σφαλιάρα στέλνει την μπάλα ξανά στα χέρια του Καραΐσκου. Οργανωμένη επίθεση τώρα για το Pink Paper. Ο Τσάκος ένα αεροπλανικό βρήκε τον Αζάρ, εκείνος έβγαλε έξω, αλλά το χρονόμετρο έχει δείξει ήδη 0. Έτσι με την μπάλα στα χέρια των Pink Paper θα μπορούσε να εκτελέσει νωρίτερα ο Αζάρ, αυτό δηλαδή και ο Τσάκος σε μια στήση που έχουν οι δυο τους. Τέλος, αφνιδιάστηκε, αλλά πήρε. Ματθαίος, μπήκαμε στο τελευταίο λεπτό της δεύτερης περίοδου. Καραβίδης έχασε. Ματζάκ θέλει να φύγει μπροστά. Ματθαίος όμως δεν περνάει από τον Μετζέλο. 43 δευτερόλεπτα ακόμα στη δεύτερη περίοδο. Ματθαίος προσποιείται. Το έδαφος ο Αζάρ πέρασε, ο Ματθαίος, ο οποίος θα βρεθεί και αυτός στο παρκέ. Συνεχίζεται κανονικά το μάτς, μισό λεπτό ακόμα στην δεύτερη περίοδο. Αζάρ θα κάνει επιθετικό. Έχει προλάβει και ποιος κεφτεί ο Χαραλαμπίδης. Και έτσι κέρδισε το επιθετικό φόλ, 25,8 στο ρολόι. Πάμε 1,8 στην συνέχεια για όποια ομάδα έχει επίθεση. Τώρα για τους φιλοξενούμενους με τον Κοντόμιχο να επιστρέψει το μάτι στην θέση του Αζάρ. Έχουν και ένα φαουλ να δώσουν οι φιλοξενούμενοι αν το θελήσουν. Γιώκας, 14 δευτερόλεπτα. Ματθαίος τσεκάρει το ρολόι, 7 δευτερόλεπτα για την επίθεση των Hoopers. Γιώκας πήρε. Έχει 3 δευτερόλεπτα του βρήκε το χέρι ο Καμπόσος, ο οποίος του παραδέχεται κιόλας. 3,5 τώρα στο ρολόι. Ήταν το τέταρτο αυτό ομαδικό των φιλοξενούμενων. Μετζέλος πήρε εκτέλεση στο 1 δευτερόλεπτο. Φινάλε λοιπόν του πρώτου ημιχρόνου με το σκορ να δείχνει 19-26. Επιστρέψαμε εδώ στο κλειστό του Αγίου Νικολάου, όπου όλα είναι έτοιμα για να ξεκινήσει και το δεύτερο μέχρι της αναμέτρησης. Είπαμε σήμερα, είναι η μέρα πρέμιερας για Hoopers και Pink Paper στην Evolution League. 19-26 το σκορ, στην 7 για τους σημερινούς φιλοξενούμενους μπροστά το Pink Paper. Από εκεί ξεκινάει και το τρίτο δεκάλεπτο. Ο Τσάκος αφήνει στον Καμπόσο, προσποιείται εκείνος για να πλησιάσει. Στα 2 δευτερόλεπτα θα πάρει το τρίποντο ο Καραΐσκος, ο οποίος βρέθηκε μόνος του, αλλά πέρασαν εκμεταλλευτεί αυτή η ευκαιρία του. Καραλής με ανάποδο λέει, αυτά πετύχει ένα δύσκολο καλάθι. 21-26. Καραΐσκο ζητάει να κάνει κίνηση ο Φανίδης, του δίνει το σκρίνο Καμπόσος. Μπαλά πάει στον Αζάρ, ο οποίος θα πάρει ο ίδιος την εκτέλεση και δικαιώνεται για την επιλογή του 21-29. Ενώ έχουμε και φάουλ στον Μποτσάκο. Στη γραμμή. Γρήγορα βρίσκονται ξανά στην επίθεση οι Pink Paper. Θα βάλει την πρώτη ο Μποτσάκος, 21-30. Αν σκοράρει και σε αυτή θα πάει η διαφορά στη διψήφιο αριθμό για πρώτη φορά στο σημερινό μάτς. Δεν θα σκοράρει όμως ο Μποτσάκος, παλεύει ο ίδιος και κερδίζει. Όχι, δεν μπορεί στη συνέχεια, όμως ακολουθεί και επιφράσει ο Καραΐσκος. Και πλέον το σκορ στο 21-32.
ακόμα μια στιγμή αδράνειας στην άμυνα των Hoopers, οι οποίοι βλέπουν τους αντιπάλους πλέον να ξεφεύγουν στο σύν 11. Γιώκας δεν θα μειώσει. Καραΐσκος πατάει γκάζι και έχει φτάσει ήδη στην αντιπαλή ρακέτα. Τον κόβει με φάουλο Γιώκας. Αυτό είναι και το τρίτο μάλιστα του Γιώκα, ο οποίος θα αποσυρθεί τώρα για τους Hoopers. Στην θέση του πέρασε ο Αντωνίου, ενώ στο μάτς πέρασε και ο Καραλαμπίδη, ο οποίος πήρε την θέση του Καραλή. Μέσα εμβόλια από τον Καραΐσκο, 21-33. Θα παραμείνει και το σκορ. Τέλος. Αυθέως θέλει να πάει από τα αριστερά, δεν το αφήνει χώρο ο Μποτσάκος. Σταματάει δίπλα σαν συμπαίκτη, Χαραλαμπίδης πήρε τώρα. Στα τρία δευτερόλεπτα θα πρέπει κάποιος να αναλάβει την εκτέλεση, δεν έχουν δει το ρολόι Hoopers. Φινάλε του χρόνου επίθεσης, αλλά πρόλαβε να εκτελέσει. Ο Αντωνίου, καμπόσος, θα σταματήσει με φάουλ. Μετά το φόρο του Σαριδάκη. Δεν είναι καλό μαντάτο αυτό για τους Πορτοκαλί. Τέλεση για δύο άστοχοι από τον Καραΐσκο, ο οποίος δεν έβλεπε διαθέσιμη πάσα και επέλεξε να πάρει μόνο στο σουτ. Βγαίνει δυναμικά και κλέβει από τον Σαριδάκη, ο οποίος δεν έχει άλλο φάουλ να δώσει, υπενθυμίζω. Μπάλα παραμένει και πάλι στο Pink Paper. Αζάρ απλώνει το χέρι του Σαριδάκης. Έκανε το φάουλ και είναι το πέμπτο του. Δεν το έχει αντιληφθεί ο παίκτης των Hoopers. Συνέχεια στο μάτς. Ο Σαριδάκης δεν είναι, κατάλαβα να σου πω την αλήθεια. Αν ο Σαριδάκης είχε 5 φάουλ, βλέπω συνεχίζει κανονικά στο μάτς. Ο Μετζέλος είναι αυτός. 28-21-36 το σκορ. Οι Hoopers έχουν αναλωθεί τώρα στις διαμαρτυρίες. Και το έχουν εκμεταλλευτεί αυτό. Οι φιλοξενούμενοι, οι οποίοι έχουν βρεθεί στο σύν 15, βήματα τώρα από τον Σαριδάκη. Αζάρ, Ρομποτζάκος. Μπάλα φτάνει στον Ορφανίδη, εκείνος θα εκτελέσει για τρεις. Σαριδάκης μάζεψε. Μαθαίος. Σαριδάκης, δεν είναι καλή εκτέλεση. Ρομποτζάκος. Σηκώνει το βλέμμα του, παίζει με τον Ορφανίδη. Καμπόσος στον Αζάρ. Κόβει προς τα μέσα ο Καμπόσος. Καραΐσκος θα εκτελέσει για τρεις. Μπαλά. Φεύγει πάνω από το ταμπλό και καταλήγει εκτός. Ο Δομήχος επέστρεψε στο μάτς. Ο
Καραλαμπίδης. Παίρνει στον Λιώκα, εκείνος θα πάρει την εκτέλεση, όχι. Μόλις δύο πόντους έχουν καταφέρει να πετύχουν στην τρίτη περίοδο. Οι Hoopers οι οποίοι δεν έχουν επιστρέψει καλά έπειτα από την διακοπή του ημιχρόνου. Από την άλλη, 10 πόντοι για τους φιλοξενούμενους οι οποίοι έχουν φτάσει πλέον στο συν 15 την διαφορά ανάμεσα στις δύο ομάδες. Λιώκας έβγαλε καλή αμυντική αντίδραση σε αυτή την φάση. 7 δευτερόλεπτα ακόμα διαθέσιμα για το Big Paper. Αζάρ πήρε 4 δευτερόλεπτα. Καραΐσκος 2-1. Φινάλε του χρόνου. Καραλαμπίδης αφήνει στον Σαλιδάκη. Λιώκας αφήνει και πάλι στον Καραλαμπίδη, ο οποίος παίξει με πλάτο τον Ποντομίχο. Ο Ποντομίχος έχει κάνει το φάουλ. Ακόμα 5 λεπτά στην τρίτη περίοδο. Έχουμε και δύο αλλαγές για τους φιλοξενούμενους. Ο Πολέτσι έχει περάσει το μάτς και ο δύο άλλους και το 44, ο οποίος είναι ο Γαρκούτζης. Σαλιδάκης το σπίτι. 9 δευτερόλεπτα τώρα για την επίθεση στον Πορτοκάλι. Καραλαμπίδης πίνει στον Αντωνίου, γυρίζει μπροστά τον κοντή τον αντιπαλό του Σαλιδάκη. Στη δεύτερη ευκαιρία και σε τρίτη και θαραμακερή, 23-36. Μετά από πολλή ώρα για τους Hoopers. Από το 21-26 με το οποίο έχει ξεκινήσει το τρίτο δεκάλεπτο να σκοράρουν οι σημερινοί γηπεδούχοι. Τώρα βρίσκεται το σκορ στο 23-36. Έμειναν ενόχλητος εκεί ο Ορφανίδης και τιμώρησε 23-39. Ματέος γύρισε να τον πιέσει ο Μποτσάκος. Πέρασε η πασέ για τον Σαριδάκη, ο οποίος βρέθηκε εκεί με τον Μποτσάκο, εκμεταλλεύτηκε το μισμάτς, 25-39. Και πάλι ο Σαριδάκης είναι τη λύση για τους Hoopers. Ο Μποτσάκος κρατάει στο έδαφος ο Ματέος. Έχουμε επιθετικό φάουλ. Κοντομίχος και Ματέος θα λένε με τους δύο ρέφερι. Ο καθένας για το δικό του λόγο. Τώρα πάει στην επαναφορά ο Αντωνίου. Μέσα την μπάλα οι Hoopers. Καθώς ο Ματέος για μαρτύρα τον διαιτητή δεν πήγε κοντά για να γίνει καλά η επαναφορά. Έτσι το πλήρωσαν οι Πορτοκαλί. Ο Μίχος έκανε βήματα. Ματέος δίνει συνέχεια στο μάτς. Σαριδάκη στον Χαραλαμπίδη. Σταματάει, αφήνει στον Αντωνίου. Πάσα έξω στον Ματσέο. Προσπαθούν να πλησιάσει η ρακέτα, όμως βλέπετε ότι έχει απλωθεί τείχος από το Pink Paper. Ο Ποντομίχος έβαλε το στόπ. Τασόπουλος. Τελευταίο τρίλεπτο στην τρίτη περίοδο. Ο Λέτης παίρνει και πάλι γιατί με τον Καρκούζη, ο οποίος θα εκτελέσει για δύο και θα το βάλει. 25-41. Καραλαμπίδης. Σαριδάκης θέλει να πάει κάτω από την ρακέτα τον αντιπαλό του. Το έδαφος υπέστη των δύο ομάδων. Έχουμε double και η κατοχή είναι για τους Hoopers.
Βασανίδης θα καθίσει στον πάγκο στην θέση του Παραστός Ζόπουλος. Έχουμε time out για τους Πορτοκαλί. Παραφορά οι Hoopers. Πήρε ο Αντωνίου και κέρδισε το φάουλ. Ο Μίχος έχει κάνει την παράβαση. Έξω πρώτη βολή από τον Αντωνίου, παραμένει το σκορ 25-41. Μέσα η δεύτερη, 26-41. Θρασόπουλος. Ο Ζησόπουλος, με συγχωρείτε, Καρπούζης πήρε και πήγε προς τα μέσα. Πολύ ωραία κίνηση, η οποία φαίνει και αποτέλεσμα, 26-43. Έτσι πάνω στο Καρπούζι, γίνεται το φάουλ. Μετά το τώρα για τους φιλοξενούμενους. Καραλής και Κατσάφαρος επιστρέφουν στο πάρκι για τους Hoopers. Βάζει την πρώτη βολή ο Χαραλαμπίδης, έχει ακόμα μια ευκαιρία από την γραμμή της φιλανθρωπίας. Έστω και αυτή όμως, δεν αλλάξει τίποτα το σκορ. Χαρασόπουλος δείχνει τώρα τι γίνεται, θέλει να κάνει τους παίκτες του. Ζόπουλος βρέθηκε αμαρκάριστος, αλλά το σούτ δεν ήταν καθόλου καλό. Κάφαρος. Ψάχνουν την πάσα, βρήκε τον Αντωνίου. Ζησόπουλος πέφτει πάνω στον Αντωνίου και του κάνει το φαουλ, το οποίο είναι και το πέμπτο τον Big Paper. Έτσι έχουμε νέες βολές τώρα για τους Πορτοκαλί. Άτυχος στην πρώτη Αντωνίου, την συμπαλά και στο φάνηκε κατέληξε εκτός. Βάζει τη δεύτερη, 27-43. Κασόπουλος μπροστά από τον Κατσάφαρο, κάνει το βήμα πίσω για να εκτελέσει. Είναι άσχετη προσπάθεια, Σαριδάκης καθαρίζει τη φάση. Ενώ μπαίνουμε στο τελευταίο λεπτό της τρίτης περίοδου. Κατσάφαρος έκανε την πάση στον Σαριδάκη. Καθαρή άμυνα από τον Καρπούζη. Προσπαθεί να σώσει την κατάσταση ο Κάραλης, αλλά η κατοχή είναι για το Pink Paper, δεν προλάβει την μπάλα ο παίκτης των Hoopers. Ενώ ο Σαριδάκης θα λέει με τον ρέφερι. Άστοχη γρήγορη προσπάθεια, 38 δευτερόλεπτα ακόμα. Βγήκε η συνεργασία με τον Σαριδάκη. Καρπούζης έτσι τη μακρινή πάσα έσωσε. Την κατοχή όμως ο Κολέτης, ο οποίος ακολούθησε τη φάση και καλά έκανε. 14 δευτερόλεπτα τώρα για την επίθεση του Big Paper.
10. Ζόπουλος ζητάει το screen. Φεύγει μπάλα όμως. Πάλι στο Ζόπουλος το 1 δευτερόλεπτο. Δεν πρόλαβε να εκτελέσει ο Βρασόπουλος. 6,2 τώρα στο ρολόι για τους Πορτοκαλί. Εν έχουμε και time out. Το ρολόι τώρα για τους Πορτοκαλί. Ο Μετζέλος στα 2 δευτερόλεπτα θα εκτελέσει, θα το βάλει. Και έτσι θα ολοκληρωθεί το 3ο δεκάλεπτο με το σκορ στο 29-43. Ξεκίνησε μόλις και το 4ο δεκάλεπτο του μάτς, 29-43. Το Pink Paper κατάει σταθερά το προβάδισμα του στο παιχνίδι. Ασάρ, έφτασε η μπάλα στα χέρια του, το έχασε όμως από εκεί. Τέλος. Πάσα μέσα στον Κάραλι για να εκτελέσει και να διατρίζει, το βάζει. Γενικά σήμερα οι Hoopers πίσω από τα 6.75 δεν έχουν πάρει πολλά στο σημερινό μάτς. Βασόπουλος. Μπαλά στον Κολέτη τώρα. 8 δευτερόλεπτα. Χάθηκε η μπάλα όμως από τους φιλοξενούμενους. Ο Μετζέλος θέλει να φύγει μπροστά. Τον κυνηγάνε δύο. Κλείστηκε στη γωνία. Ψάχνει να βρει την μπάσα. Την βρήκε για τον Αντωνίου. Κόντρα σε κοντύτερο αντίπαλο. Εκείνος προσπαθεί να φτιάξει λίγο χώρο για τον εαυτό του ώστε να εκτελέσει. Ο Κολέτης κάνει το φαουλ. Τέλος, ζήτησε ο Αντωνίου και πήρε. Χαραλαμπίδης πάει κοντά. Και η άμυνα, Ατζάρ. Δεν ήξερε τι θέλει να κάνει. Εκεί ο Πασάρ δεν υπήρχε κάποιος. Θα μπορούσε να αντιδράσει με περισσότερη ψυχραιμία σε αυτή την φάση ο Ατζάρ. Για να γλιτώσουν και το λάθος οι φιλοξενούμενοι. Χαραλαμπίδης. Πάτησε γράμμα. Χωρίς σκορ το 1,5 λεπτό που έχει περάσει στην τέταρτη περίοδο, παραμένει το σκορ του 29-43. Ριζόπουλος δεν πέρασε πάσα από τον Αντωνίου. 2-2 μπροστά. Αντωνίου πάει μόνο στη φάση και καλά κάνει το 31-43. Στον Βρασόπουλο. Ξανά ο Βρασόπουλος στο 1 δευτερόλεπτο. Δεν είχαν δει το ρολόι οι φιλοξενούμενοι. Δεν φώναξε και κάποιος από τον πάγκο, είναι η αλήθεια. Τσάφαρος στον Μετζέλο, έχει δει την κίνηση εκείνος του Χαραλαμπίδη, πήδηξε στο Θεό εκείνος για να παραλάβει την μπάλα. Χαραλής άστοχος. Ο Λέτς πέρασε, το σταματάει ο Φάουλο Κατσάφαρος. Κρασόπουλος. Πάσα πίσω από την πλάτη, ο Βούλγαρης δυσκολεύτηκε να συγκρατήσει την μπάλα. Ενώ ο Αντωνίου συνέχεια θα δέξει το φάουλο από τον Ζιζόπουλο. Κοντομήχος. Θα πέρασε και πάλι στο παρκέ για το Pink Paper. Δεύτερο ομαδικό αυτό.
για τους φιλοξενούμενους. Ναι, υπενθυμίζω, έχουν οι Πορτοκαλί στο 4ο δεκάλεπτο. Έγινε το κλέψιμο. Ζόπουλος. 3 εναντίον 3. Θα τελειώσει μόνο στο Ζόπουλος. 31-45. Θετικό φαουλ τώρα από τον Αντωνίου, ο οποίος πήγε να δώσει το screen εκεί στον συμπαίκτη του, αλλά αντιθέτως έδωσε την κατοχή στους, στο Big Paper. 7 και 11 ακόμα για την ώρα του παιχνιδιού. Στο συν 14 οι φιλοξενούμενοι, οι οποίοι μπορούν να ανεβάσουν κι άλλο την απόσταση. Ζόπουλος το έχασε αυτή τη φορά, μαζί στο Κάραλης. Τρίποντο τώρα από τον Μεντζέλο, άστοχο όμως. Ο Δομήχος. Βρασόπουλος, παίρνει το σκριν. Τρίποντο του Βουλγαρή, δεν μπήκε. Μαζεύει ο Αντωνίου. Κατσάφαρος να έχει πάλι πλάτη. Με παίζει καλή άμυνα της ο Βούλγαρης. Γυρίζει ο Κατσάφαρος, δεν θα το βάλει. Μισόπουλος στον Αζάρ, προϋποθέσεις ευθυδιασμού τώρα για το Big Paper. Αζάρ σταματάει, θα πάρει το τρίποντο. Έρπολο όμως η προσπάθεια, προσπαθεί ο Βασόπουλος. Δεν το πίστεψε όμως κανείς. Κατσάφαρος για τρεις, όχι. Το Δομήχος ήρθε για να πάρει το rebound. Μπάλα στον Αζάρ, θα πάρει και αυτό το τρίποντο. Ούτε τώρα θα τα καταφέρει ο παίκτης του Big Paper. Δύσκολη πάσα, αλλά την πρόλαβε ο Χαραλαμπίδης, Αντωνίου για τρεις, όχι. Έχει γίνει λίγο άνοχο το μάτσο τώρα στα τελευταία δευτερόλεπτα. Βρασόπουλος θα συγκρουστεί κιόλας με τον αντίπαλό του. Γίνει φάουλ από τον Αντωνίου νομίζω. Ενώ έχουμε και διακοπή για time out. Συνέχεια στο παιχνίδι, 5 και 20 ακόμα για την ολοκλήρωση του μάτς. Στο 4ο δεκάλεπτο. Το θέμα δεν είναι για τόσο καλό, είναι η αλήθεια. Μόλις δύο καλάθια έχουν μπει. Ένα για κάθε ομάδα. Καμπόσος αποφεύγει το Ματθαίου, εκτελεί για 3 και το βάζει. 31-48 και μάλιστα στη λήξη του χρόνου επίθεσης ο Καμπόσος πρόλαβε το ρολόι. Είναι 17 πλέον. Και τα πράγματα νομίζω έχουν γίνει πάρα μα πάρα πολύ δύσκολα για τους Πορτοκαλί. Αντώνιο αστοχή στο τρίποντο. Η αστοχία πίσω από τα 75 συνεχίζεται από τους γηπεδούχους. Ο Τζάκος στον Ορφανίδη. Και ο Καμπόσος είναι στον Βούλγαρη. Και πάλι Καμπόσος. Ο Ορφανίδης θα εκτελέσει. Μετά το δεύτερο συνεχόμενο τρίποντο του Pink Paper, ο Αντώνιο είναι εκείνος πέταξε εκτός την μπάλα. Από όσους διώχνει τον Βούλγαρη τώρα θα του δώσει την μπάλα. Παίρνει ο Καμπούσος, ψάχνει την πάσα στο ένα δευτερόλεπτο, δεν είχαν λίγο τώρα το ρολόι. Οι φιλοξενούμενοι. Καραλαμπίδης. Παίρνει και πάλι από τον Αντωνίου, έχει χώρο για να εκτελέσει. Θα το πάρει το σου και θα το βάλει. 33-48. Από όσους παίρνει από τον Τάκο.
8 δευτερόλεπτα τώρα για το Big Paper. Ο Τζάκος κάνει κίνηση προς τα μέσα, ο Λιώκας έκλεψε την μπάλα. Βέγγι στον ευθεριασμό, αστοχή. Ορφανίδης, τον πίεσαν και πήραν και πάλι πορτοκαλί. Θα πετύχει το καλό αυτός ο Ριδάκης, 35-48. Ανάμεσα από δύο δεν θα τα καταφέρει, έκλεισε ωραία εδώ η άμυνα των Hoopers. Ο Καμπόσος κάνει το φάουλ. Να δούμε αν είναι απλό ή αντιαθλητικό αυτό, να συζητήσουν οι δύο διαιτητές. Να δούμε ποια θα είναι η απόφαση, ενώ ο Καραΐσκος έχει περάσει το μάτι για το Big Paper. Είναι αντιαθλητικό τελικά. Αναβαθμίστηκε το φάουλ. Μέσα η βολή. Μέσα και η δεύτερη, 37-48 τώρα. Και η μπάλα παραμένει στους Hoopers. Να δούμε αν έχουν κάποια αντίδραση να βγάλουν οι γηπεδούχοι σε αυτά τα 2-48 που απομένουν. Λιώκας θα κερδίσει το φάουλ, τον έχασε ο Ορφανίδης στο μαρκάρισμα. Κατάφερε εκείνος να φτάσει κοντά στην ρακέτα. Θα οδηγηθεί τώρα στην γραμμή για το ζευγάρι των βολών. Ευκαιρία για τους Hoopers μετά από πολλή ώρα να ρίξουν τη διαφορά σε μονοψήφιο. 38-48. Έξω η δεύτερη, ο Λιώκας κυνηγάει την φάση, προλαβαίνει και την μπάλα. Τρίποδο του Αντωνίου, αλλά άστοχο. Ορφανίδης, διαφορά στους 10. Ο Καραΐσκος και άφησε στον Βούλγαρη. Εκείνος δεν σημαδεύει σωστά, έβαλε λίγο περισσότερη δύναμη από όσο έπρεπε. Ο Καρπούτης ήταν, με συγχωρείτε. Λιώκας. Καραλαμπίδης του αφήνει και πάλι. Λιώκας πάει προς τα μέσα. Άτσαλο τελείωμα. Η κατοχή είναι για τους φιλοξενούμενους. Ο Δομήχος επιστρέφει στο μάτσι για τους φιλοξενούμενους, παίρνει την θέση του Βουλγαρία. Καραΐσκος. Ο Καμπόσος μπαίνει στο τελευταίο δίλεπτο της αναμέτρησης. Τον Νίου πιέζει τον αντιπαλό του, ο Δομήχος όμως πήρε και έχει και αρκετό χώρο για να εκτελέσει για το 38-50. Καραλαμπίδης, παίρνει το σουτ, βρίσκει σίδερο. 1-40 εκλεφτή βραδιάζει για τους Hoopers. Το Pink Paper παραμένει στο 12. Φανίδης. Καραΐσκος πάει κοντά. Ο Ματέος κλέβει. Πιέζει ο Φανίδης και του κάνει το φάουλ. Αυτό είναι και το πέμπτο στο Pink Paper. Έτσι ο Ματέος είναι ήδη τώρα στημένος στη γραμμή. Μέσα η πρώτη βολή, 39-50. Εκτελεί για την δεύτερη, θα τη βάλει και αυτή. Και το σκορ τώρα στο 40-50.
Μπόσος στο κέντρο, πάει ψηλά για να τον πιέσει ο Ματέος. Μπόσος κρατάει, πάει και ο Λιώκας για βοήθεια. Πάσα φτάνει στον Καραΐσκο, στα 4 δευτερόλεπτα θα εκτελέσει εκείνος, χωρίς τη στο σούτου. Μπήκαμε στα τελευταία 54 δευτερόλεπτα. Καραλαμπίδης. Πάσα έφτασε στον Χαριδάκη. Δεν κατάφερε να πάρει κάτι εκείνος. Φεύγουν μπροστά στον εθνιδιασμό. Τώρα οι φιλοξενούμενοι, Κοντομίχος θα τελειώσει τη φάση. 40-52. Και κάπου εδώ νομίζω τελειώνει και το μάτς. 35 δευτερόλεπτα ακόμα για την ολοκλήρωση. Συν 12 για το Pink Paper που νομίζω δεν μπορεί να ανατραπεί. Ματέος. Κρατάει, δεν φαίνει κάποιο γρήγορο σουτ. Ψάχνει την πάσα. Μύρο Αντωνίου. Έλειξε ο χρόνος επίθεσης των Πορτοκαλί, οι οποίοι άργησαν αρκετά σε αυτή την επίθεση. 11,9 τώρα στο ρολόι για δικαστικού χαρακτήρα. Καθώς τα πάντα έχουν κρυθεί στην αναμέτρηση, θα μπορούσε να πάρει. Δεν νομίζω πως θα γίνει κάποια επίθεση από το Pink Paper. Έτσι θα γίνει. Φινάλι λοιπόν στην αναμέτρηση με τον Pink Paper να ξεκινάει με το δεξί της υποχρέωσης του στην Evolution League σε αντίθεση με τους Coopers, οι οποίοι θα γνωρίσουν την ήττα. Αυτά λοιπόν. Coopers Pink Paper 40-52.